μαθευτεί. Δεν θα μαθευτεί. Αν δεν το κάνεις εσύ θα το μάθει από αλλού. Ούτε να το διανοηθείς. Θέλω να προσέχεις γιατί δεν ξέρω τι είναι ικανός να κάνεις το παιδί, είναι επικίνδυνο. Τίποτα δεν θα κάνει. Θέλω να κάνουμε κι άλλο παιδιά. Θέλω ό,τι θέλει η αγάπη μου. Ας την ήσυχη. Κρατήσω επιτέλους μακριά της. Η Εύα είναι κομμάτι του εαυτού μου, είναι κομμάτι της καρδιάς μου και του κορμιού μου. Τότε γιατί παντρεύτηκες με τη Μελιτά? Το ένστικτό μου λέει ότι κάτι δεν πάει καλά. Καθόλου καλά. Τι έκπληξη ήταν αυτή, κυρία Χαρίτου? Μακριά από εκείνη. Τι σε έχει πιάσει με την Εύα, μπορείς να μου πεις? Θα σας διαλύσει πάλι. Δεν θέλω να είμαι άλλο παντρεμένη μαζί σου. Δεν θέλω ούτε να σε βλέπω, ούτε να σε ακούω. Φύγε ρε με διάθεση. Τώρα όλα μου ανήκουνε. Το σπίτι μου ανήκει, η ζωή που απολαμβάνεις μου ανήκει, εσύ η ίδια μου ανήκεις. Όχι! Ποιος παίζει μαζί μας ρε γαμώτος! Σ' αγαπάω και θέλω να το μάθουν όλοι. Romance, twists, beautiful imagery, humor, intrigue. Ψάχνουμε το φίδι ανάμεσά μας. Who will eventually win? Μήπως πρέπει να ξαναγνωριστούμε? The trials and the hidden secrets on the way to his or her Eden. Τι σου έκανε? Με βίασε. Ρε γαμώτο, αδέρφια είστε! Πάντα θα σ' αγαπάω γιατί αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Έναν μου έλεγες και θα φεύγαμε μαζί την ίδια στιγμή. Ό,τι έγινε μεταξύ μας τελείωσε. Πρέπει να προχωρήσουμε και οι δύο. Στο κρεβάτι το δικό μου έβαλες το Μάνο. Στο κρεβάτι της Μελίτας σκότηκες εσύ. Άκουσέ με. Πόσο τυφλός ήμουνα. Δεν θα μιλήσει σε κανέναν. Γιατί τόσο κακό είναι να μάθω? Γιατί Μελίτα μου μερικά πράγματα είναι καλύτερα να μην τα σκαλίζουμε. Με ξέχασε, βλέπω. Εκείνο το βράδυ. Εσύ τηλεφώνησες στη γυναίκα μου. Θα σε σκοτώσω με τα ίδια μου τα χέρια. Κάποιος μέσα από την παρέα πήγε να με ενοχοποιήσει. Ποιος? Πάντως όχι εγώ. Λουκά, αυτή η ιστορία θα πρέπει να σταματήσει εδώ. Γιατί δεν ξέρω πού αλλού μπορεί να μην μπλέξει. Εμείς μια ζωή δεν μοιραζόμαστε τα πάντα. Τα πάντα. Την Εύα την αγαπούσα πολύ τότε. Τότε. Τώρα. Εύα, δεν την ξέρετε και αυτό δεν ανησυχεί. Secrets of Eden, the series that won the hearts of audiences everywhere.